Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί μια γάτα μπορεί να εμφανιστεί ξαφνικά στη ζωή σου και να μην θέλει να φύγει? Σύμφωνα με τον Έντγκαρ Κέισι, τον διάσημο Αμερικανό μυστικιστή και διορατικό, που έμεινε γνωστός ως ο κοιμόμενος προφήτης, τίποτα από αυτά δεν είναι τυχαίο. Κατά τη διάρκεια της 40ης πορείας του και σε περισσότερες από 14.000 ψυχικές συνεδρίες, ο Κέισι μιλούσε συχνά για τον πνευματικό ρόλο που παίζουν τα ζώα στις ζωές των ανθρώπων. Ανάμεσά τους ξεχώριζε τις γάτες. Τις θεωρούσε τα πιο ψυχικά όντα, με πρόσβαση σε διαστάσεις και ενεργειακές συχνότητες που εμείς οι άνθρωποι δεν αντιλαμβανόμαστε. Ο Κέισι περιέγραφε τις γάτες ως πλάσματα που ζουν ταυτόχρονα και στον φυσικό και στον πνευματικό κόσμο. Μπορούν να βλέπουν ενεργειακά πεδία, οντότητες και πνευματικές παρουσίες που το ανθρώπινο μάτι αγνοεί. Σύμφωνα με τις καταγραφές του, μια γάτα επιλέγει έναν άνθρωπο όταν διαβάζει το ενεργειακό του πεδίο και αναγνωρίζει πως μπορεί να το εξισορροπήσει, να το θεραπεύσει ή να του προσφέρει κάτι βαθύτερο από απλή συντροφιά. Σε μία από τις πιο χαρακτηριστικές του συνεδρίες, ο Κέισι δήλωσε «Η γάτα είναι το πιο ψυχικά ανεπτυγμένο ζώο, ευθυγραμμισμένη με βασίλεια και συχνότητες πέρα από την ανθρώπινη αντίληψη». Αυτή η ιδιότητα της γάτας, να αισθάνεται το αόρατο, την καθιστά ικανή, να εντοπίζει ανθρώπους με τους οποίους έχει ενεργειακή συμβατότητα ή που χρειάζονται το είδος της ενέργειας που εκείνη κουβαλά. Αυτό το αρχαίο μυστικό δεν είναι καινούριο. Πολιτισμοί από όλο τον κόσμο έχουν τιμήσει τη γάτα σαν κάτι περισσότερο από ένα κατοικίδιο. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι τη λάτρευαν σαν ιερό πλάσμα, στενά συνδεδεμένο με τη θεότητα Μπαστέτ, σύμβολο προστασίας, μητρότητας και γονιμότητας. Σε αιγυπτιακά σπίτια, όταν πέθαινε μια γάτα, η οικογένεια θρηνούσε, ξυρίζοντας τα φρύδια της. Πολλές φορές οι γάτες τα ρηχεύονταν και σήμερα αρχαιολόγοι έχουν βρει ολόκληρα νεκροταφεία γεμάτα με μούμιες γατών, απόδειξη της πνευματικής τους σημασίας. Η ιαπωνική παράδοση μιλά για γάτες που κρατούν μακριά τα κακά πνεύματα. Το γνωστό αγαλματάκι Μανέκι Νέκο με την υψωμένη πατούσα πιστεύεται ότι φέρνει τύχη και αυθονία. Στους μύθους, οι γάτες μπορούσαν να μεταμορφωθούν σε ανθρώπους και να προστατεύσουν την οικογένεια που τις υιοθετούσε από υπερφυσικές απειλές. Στη κέλτικη παράδοση, οι γάτες ήταν συνδεδεμένες με τον άλλο κόσμο. Πίστευαν ότι φρουρούσαν τις πύλες μεταξύ των κόσμων. Η θεότητα Κέριντγουιν απεικονιζόταν συχνά με γάτες, συμβολίζοντας τη μαγεία, τη μεταμόρφωση και τη σοφία. Αλλά ο Κέισι πρόσφερε μια πιο βαθιά εξήγηση. Πίστευε ότι οι γάτες αναγνωρίζουν ψυχές από προηγούμενες ζωές. Διατηρούν αναμνήσεις και συνδέσεις που οι άνθρωποι έχουν ξεχάσει. Όπως έλεγε σε μία από τις συνεδρίες του, τα ζώα, ειδικά εκείνα με ανώτερη νοημοσύνη όπως οι γάτες, διατηρούν συνείδηση της ψυχικής τους εμπειρίας από προηγούμενες ενσαρκώσεις. Όταν λοιπόν μια γάτα σε πλησιάζει και δεν φεύγει, ίσως απλώς αναγνωρίζει μια παλιά γνωριμία σε εσένα. Για τον Κέισι, μια τέτοια συνάντηση δεν είναι ποτέ σύμπτωση. Όταν μια γάτα εμφανίζεται ξαφνικά και επιμένει να μείνει, δεν ψάχνει μόνο για φαγητό ή στέγη. Ακολουθεί μια ανώτερη εσωτερική καθοδήγηση. Αναγνωρίζει κάτι στην ψυχή σου, ίσως ένα τραύμα, μια έλλειψη, ένα κάλεσμα και ανταποκρίνεται. Ο Κέισι ονόμαζε αυτή την ικανότητα υπερσυνείδηση, μια σύνδεση με την παγκόσμια συνείδηση πέρα από τις 5 αισθήσεις. Πολλοί άνθρωποι έχουν παρατηρήσει ότι μια γάτα εισέρχεται στη ζωή τους ακριβώς όταν περνούν κρίσεις ή πνευματικές μεταβάσεις. Όταν βιώνουν πένθος, όταν αλλάζουν πορεία, όταν αναζητούν βαθύτερο νόημα. Σε μια καταγεγραμμένη περίπτωση, μια γυναίκα που είχε μόλις χάσει τον σύζυγό της, παρατήρησε μια αδέσποτη γάτα να εμφανίζεται καθημερινά στο κατόφλι της. Όταν συμβουλεύτηκε τον Κέισι, εκείνος της είπε ότι η γάτα είχε έρθει για να θεραπεύσει το ενεργειακό κενό που είχε δημιουργήσει η απώλεια. Προσέφερε ενέργειες ισορροπίας, θεραπείας και συναισθηματικής στήριξης. Σύμφωνα με τον Κέισι, οι γάτες είναι φυσικοί ενεργειακοί θεραπευτές. Μπορούν να εντοπίζουν ανισορροπίες στο ενεργειακό μας πεδίο
όχι μόνο στο σώμα, αλλά και στο συναίσθημα και στο πνεύμα. Στο φυσικό επίπεδο, ανέφερε ότι το γουργούρισμα της γάτας πάλεται σε συχνότητες μεταξύ 25 και 150 χιλιοστά ανά δευτερόλεπτο, το ίδιο εύρος που έχει αποδειχθεί επιστημονικά ότι βοηθά στην επούλωση οστών και ιστών. Αυτές οι δονήσεις ενεργοποιούν την κυταρική αναγέννηση, μειώνουν τη φλεγμονή και ενισχύουν τις θεραπευτικές ορμόνες και στη γάτα, αλλά και σε όποιον βρίσκεται κοντά της. Επιστημονικές μελέτες που έγιναν δεκαετίες μετά τον θάνατο του Κέισι επιβεβαίωσαν ότι αυτές οι συχνότητες ενισχύουν την επούλωση και αυξάνουν την οστική πυκνότητα. Οι δονήσεις από το γουργούρισμα, σύμφωνα με τον Κέισι, βοηθούν στην εναρμόνιση των αποδιοργανωμένων ενεργειών στο σώμα, επηρεάζοντας ιδιαίτερα το νευρικό σύστημα και τους ενδοκρινείς αδένες. Γι' αυτό και οι γάτες συχνά επιλέγουν να κοιμούνται στο στήθος, στην κοιλιά ή στα σημεία του σώματος που πονούν. Δεν είναι τυχαίο. Ένστικτο τις οδηγεί εκεί όπου η ενέργεια έχει μπλοκαριστεί. Με το γουργουρισμά τους βοηθούν στην αποκατάσταση της ροής. Αλλά η θεραπεία που προσφέρουν δεν περιορίζεται στο σώμα. Το ρυθμικό τους γουργούρισμα επηρεάζει και τον εγκέφαλο. Σύμφωνα με τον Κέισι, δημιουργεί συντονισμό με τα εγκεφαλικά κύματα του ανθρώπου, μειώνοντας το άγχος και προσφέροντας καθαρότητα σκέψης. Σήμερα γνωρίζουμε πως οι ήχοι από το γουργούρισμα της γάτας μειώνουν την αρτηριακή πίεση, περιορίζουν τις ορμόνες του στρες και ενισχύουν την παραγωγή ενδορφινών. Όλα αυτά, ο Κέισι τα είχε εξηγήσει σαν αποτελέσματα της ενεργειακής εναρμόνισης. Πέρα από το γουργούρισμα, ο Κέισι πίστευε πως το τρίχωμα της γάτας παράγει ηλεκτρομαγνητικά φορτία που βοηθούν στην εκφόρτιση του ανθρώπινου πεδίου από στατικό φορτίο. Αυτό απομακρύνει ενεργειακά μπλοκαρίσματα και αποκαθιστά την ομαλή ροή της ζωτικής ενέργειας. Η ικανότητα των γατών να ανιχνεύουν ασθένειες επιβεβαιώνεται και σήμερα. Ο Όσκαρ, μια γάτα θεραπείας σε οίκο ευγυρίας του Rhode Island, έγινε διάσημος για την ακρίβειά του στο να προβλέπει πότε ένας τρόφιμος πλησίαζε το τέλος της ζωής του. Το προσωπικό άρχισε να χρησιμοποιεί τη συμπεριφορά του για να ειδοποιεί τις οικογένειες εγκαίρως. Σε άλλες περιπτώσεις, γάτες έχουν εντοπίσει καρκινικούς όγκους στους ανθρώπους τους, επιμένοντας να πατούν, να τρίβονται ή να κοιμούνται επανειλημμένα στο ίδιο σημείο. Μια γυναίκα ανέφερε ότι η γάτα της συνέχισε να πιέζει ένα σημείο στο στήθος της, ώσπου εξετάστηκε και βρέθηκε κακοήθης όγκος. Κατά τον Κέισι, δεν ανίχνευαν τον όγκο, αλλά την ενεργειακή διαταραχή που προκαλούσε στο πεδίο της γυναίκας. Ο Κέισι τόνιζε πως οι γάτες είναι συντονισμένες με αυτό που αποκαλούσε αιθερικό σώμα, την ενεργειακή μήτρα που περιβάλλει και διαπερνά το φυσικό σώμα. Εκεί εντοπίζονται τα πρώτα σημάδια ασθένειας, πολύ πριν εμφανιστούν στο σώμα. Σε μία από τις συνεδρίες του, εξηγούσε ότι μια γάτα επιλέγει τη θέση που κοιμάται ανάλογα με το πού χρειάζεται περισσότερο η θεραπευτική της ενέργεια. Το «ον», έλεγε, αισθάνεται πού έχει αδυνατήσει η ροή ζωτικής ενέργειας και μετακινείται εκεί για να την ενισχύσει. Αυτή η μοναδική ικανότητα των γατών να αισθάνονται και να επεμβαίνουν στο ενεργειακό μας πεδίο φαίνεται να λειτουργεί όχι μόνο όταν υπάρχει φυσική ασθένεια, αλλά και σε πιο χρόνιες ή αόρατες καταστάσεις. Για όσους ζουν με παθήσεις όπως η νομιαλγία, αυτοάνοσα νοσήματα ή χρόνιους πόνους, η παρουσία μιας γάτας φέρνει συχνά απροσδόκητη ανακούφιση. Ο Κέισι εξηγούσε πως σε αυτές τις περιπτώσεις η γάτα δρά ως φίλτρο ενέργειας, απορροφώντας την πλεονάζουσα ή αρνητικά φορτισμένη ενέργεια και μετατρέποντάς την σε πιο ισορροπημένη μορφή. Η διαδικασία αυτή είναι συνεχής, ακόμα και όταν άνθρωπος και γάτα απλώς μοιράζονται τον ίδιο χώρο. Πέρα από τη σωματική διάσταση, ο Κέισι μιλούσε εκτενώς για τον ρόλο των γατών ως συναισθηματικών φρουρών. Στις καταγραφές του, σημείωνε ότι οι γάτες προσελκύονται ιδιαίτερα από ανθρώπους που περνούν θλίψη, κατάθλιψη ή συναισθηματικό τραύμα. Δεν πλησιάζουν από περιέργεια ή ανάγκη, αλλά από ενστικτώδη κατανόηση του ενεργειακού προτύπου μιας πληγωμένης καρδιάς. Ο Κέισι ανέφερε χαρακτηριστικά: οι γάτες έλκονται από συναισθηματικές πληγές, όπως ο σκόρος από τη φλόγα,
όχι για να εκμεταλλευτούν την ευαλωτότητα, αλλά για να θεραπεύσουν τα ρήγματα στο συναισθηματικό σώμα. Αυτό το συναισθηματικό σώμα είναι ένα από τα λεπτοφυή ενεργειακά επίπεδα που περιβάλλουν το φυσικό σώμα, φέροντας αποτυπώματα από τραυματικές εμπειρίες, συναισθηματικά μοτίβα και ανεπεξέργαστα βιώματα. Όταν αυτό το σώμα υποστεί βλάβη, είτε από σοβαρό τραύμα, είτε από παρατεταμένες αρνητικές σκέψεις, δημιουργεί αυτό που ο Κέισι αποκαλούσε ενεργειακά κενά, ρογμές που αποστραγγίζουν τη ζωτική ενέργεια. Εάν αυτά παραμείνουν χωρίς φροντίδα, η αποδυνάμωση του ενεργειακού πεδίου μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρότερες ψυχοσωματικές συνέπειες. Σε μια από τις πιο δυνατές του περιγραφές, ο Κέισι εξήγησε σε μια χήρα πως η γάτα που εμφανίστηκε στην πόρτα της λίγο μετά τον θάνατο του συζύγου της δεν ήταν απλώς ένα αδέσποτο, αλλά μια πνευματική απάντηση στο πένθος της. Η γάτα, της είπε, είχε έρθει για να γεμίσει το κενό στο ενεργειακό της σώμα και να εξισορροπήσει την αποδυναμωμένη της κατάσταση. Έφερε ενέργειες συμπληρωματικές προς εκείνες που είχαν εξαντληθεί από τη θλίψη, βοηθώντας τη σταθεροποίηση και την εσωτερική θεραπεία. Αυτός είναι και ο λόγος που οι γάτες εμφανίζονται συχνά μετά από μεγάλες απώλειες ή συναισθηματικά σοκ. Είναι σαν ο πόνος να λειτουργεί σαν σήμα, σαν μια πνευματική δόνηση που καλεί την κατάλληλη ψυχή. Ο Κέισι εξηγούσε επίσης ότι κάθε γάτα φέρει τη δική της ενεργειακή υπογραφή και γι' αυτό προσελκύεται από συγκεκριμένους ανθρώπους ή συγκεκριμένες συναισθηματικές καταστάσεις. Η επιστήμη με τη σειρά της φαίνεται να επιβεβαιώνει αυτή τη σοφία. Μελέτες δείχνουν ότι η επαφή με ζώα μειώνει την κορτιζόλη και αυξάνει τα επίπεδα οξυτοκίνης, της ορμόνης της αγκαλιάς. Σε έρευνα του Πανεπιστημίου της Μινεσότα, οι ιδιοκτήτες γατών είχαν 30% μικρότερη πιθανότητα να πεθάνουν από καρδιακή προσβολή. Και αν ρωτούσες τον Κέισι, θα σου έλεγε πως δεν είναι απλώς θέμα χαλάρωσης. Είναι βαθύτερο. Πρόκειται για ενεργειακή εναρμόνιση. Ο Κέισι περιέγραφε τις γάτες ως ενεργειακούς αλχημιστές. Δεν αποσπούν απλώς την προσοχή από τα αρνητικά συναισθήματα, τα μετασχηματίζουν. Όπως έλεγε, το γουργούρισμα της γάτας σπάει τις πυκνές συναισθηματικές εντάσεις, ώστε να αποβληθούν από το σώμα και να μην παγιδευτούν, δημιουργώντας ασθένεια. Αυτός ο μετασχηματισμός γίνεται μέσω κραδασμικού συγχρονισμού, ενός φυσικού φαινομένου, όπου ένα ενεργειακό πεδίο τείνει να συγχρονίζεται με ένα πιο σταθερό. Έτσι, όταν ένας συναισθηματικά ταραγμένος άνθρωπος αγκαλιάζει ή χαϊδεύει μια ήρεμη γάτα, το δικό του πεδίο αρχίζει να συγχρονίζεται με τη σταθερότητα εκείνης. Πολλοί άνθρωποι το περιγράφουν απλά. Μόλις κάθισα δίπλα της και την άγγιξα, ένιωσα να ηρεμώ αμέσως. Αυτό που ένιωσαν ήταν ενεργειακός συντονισμός. Και η γάτα, όπως πάντα, το ένιωσε πρώτη. Το πιο αξιοσημείωτο όμως είναι ότι οι γάτες αντιλαμβάνονται συναισθηματικές μεταπτώσεις πριν ακόμα γίνουν συνειδητές από τον άνθρωπο. Λίγο πριν συμβεί ένα συναισθηματικό ξέσπασμα, πριν λάβουμε μια δυσάρεστη είδηση, η γάτα μας έχει ήδη γίνει πιο ήσυχη, πιο κοντινή, πιο προστατευτική. Δεν ανταποκρίνεται στο γεγονός. Αντιλαμβάνεται τις αλλαγές στο ενεργειακό μας σώμα που προηγούνται του γεγονότος. Για ανθρώπους με κατάθλιψη ή αγχώδεις διαταραχές, ο Κέισι θεωρούσε τις γάτες ανεκτήμητο στήριγμα. Έλεγε πως η συνεχής τους παρουσία λειτουργεί σαν μετρονόμος για το συναισθηματικό σώμα, παρέχοντας σταθερότητα και ρυθμό. Από εκεί ξεκινά η διαδικασία της φυσικής συναισθηματικής ίασης. Σε ανθρώπους που έχουν υποστεί τραύμα ή παραβίαση ορίων, η γάτα προσφέρει κάτι ακόμη πιο πολύτιμο. Συντροφικότητα χωρίς απαιτήσεις. Χωρίς πίεση για συναισθηματική ανταπόκριση. Είναι εκεί, προσφέρει σταθερότητα, αλλά δεν σε πιέζει να νιώσεις καλύτερα. Σου επιτρέπει να θεραπευτείς με τον ρυθμό σου. Αυτή η ήπια, αθόρυβη παρουσία είναι συχνά το πιο κατάλληλο φάρμακο για μια πληγωμένη ψυχή. Ο Κέισι συχνά αποκαλούσε τις γάτες αγγελιοφόρους ανάμεσα στους κόσμους. Τις θεωρούσε ικανές να συνυπάρχουν και στους δύο κόσμους, τον υλικό και τον πνευματικό, ταυτόχρονα.
Ενώ ο άνθρωπος χρειάζεται ύπνο ή διαλογισμό για να ανέβει σε ανώτερα πεδία, η γάτα είναι εκεί ήδη. Αντιλαμβάνεται μορφές, ενέργειες και όντα που βρίσκονται πέρα από την ανθρώπινη όραση. Πόσες φορές δεν έχουμε δει τη γάτα να κοιτά επίμονα ένα άδειο σημείο στον τοίχο, να ακολουθεί με το βλέμμα κάτι που δεν υπάρχει, να φεύγει απότομα σαν να είδε κάτι. Για τον Κέισι, αυτές οι συμπεριφορές δεν είναι τυχαίες. Είναι αντιδράσεις σε πνευματικές επιρροές. Έλεγε, η ξαφνική εγρήγορση μιας γάτας, χωρίς εμφανή αιτία, συχνά υποδηλώνει την είσοδο ενός πνευματικού οδηγού ή την ενεργοποίηση μιας αόρατης επιρροής γύρω από τον άνθρωπό της. Μας συμβούλευε να δίνουμε προσοχή σε τέτοιες στιγμές, γιατί μπορεί να φανερώνουν πνευματικές διαδικασίες που επηρεάζουν την εξέλιξή μας. Πέρα από την ικανότητά τους να αντιλαμβάνονται πνευματικές παρουσίες, ο Κέισι πίστευε ότι οι γάτες μπορούν να λειτουργήσουν ως οχήματα μέσα από τα οποία οι πνευματικοί οδηγοί μεταφέρουν την επιρροή τους με τρόπο πιο απτό για τους ανθρώπους. Το φυσικό σώμα της γάτας, έλεγε, είναι το μέσο του οποίου ενέργειες υψηλής συχνότητας κατεβαίνουν σε επίπεδα πιο προσιτά στην ανθρώπινη αντίληψη. Αυτή η συμβιωτική συνεργασία στηρίζεται σε αυτό που αποκαλούσε συμβόλαια ψυχής, ενεργειακές συμφωνίες μεταξύ ανθρώπων και ζώων πριν από την ενσάρκωσή τους. Μέσα από αυτές τις συμφωνίες δημιουργείται αυτό που ονόμαζε συντονισμένα ενεργειακά πεδία, επιτρέποντας την ανταλλαγή πληροφοριών, ενέργειας και πνευματικής καθοδήγησης, ώστε και οι δύο ψυχές, η ανθρώπινη και η ζωική, να εξυπηρετήσουν το σκοπό τους στη γη. Αυτός ο συντονισμός εξηγεί γιατί πολλοί άνθρωποι νιώθουν πως έχουν τηλεπαθητική σύνδεση με τη γάτα τους. Πολλοί αναφέρουν πως η γάτα φαίνεται να γνωρίζει τι σκέφτονται ή πώς αισθάνονται, ακόμα και πριν εκφράσουν οτιδήποτε. Αυτή η μορφή μη λεκτικής επικοινωνίας είναι, σύμφωνα με τον Κέισι, φυσική έκφραση της πνευματικής του σύνδεσης. Οι ψυχές αναγνωρίζονται πέρα από τις αισθήσεις και το μυαλό. Υπάρχουν πολυάριθμες περιπτώσεις ανθρώπων που δηλώνουν ότι η ζωή τους άλλαξε δραστικά λίγο μετά την εμφάνιση μιας γάτας. Πώς βρήκαν κατεύθυνση, έλαβαν καθοδήγηση, ξεπέρασαν εμπόδια ή έλαβαν εσωτερικές αποκαλύψεις που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Ο Κέισι θεωρούσε αυτά τα φαινόμενα απόδειξη ότι η γάτα λειτουργούσε σαν κανάλι. Η παρουσία της εξισορροπούσε το ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου, επιτρέποντας σε πνευματικά μηνύματα, που πριν μπλοκάρονταν από στρες ή χαμηλές δονήσεις, να περάσουν καθαρά. Σε μια ιδιαίτερη περίπτωση, μια γυναίκα δυσκολευόταν να πάρει μια κρίσιμη απόφαση ζωής. Ένα δέσποτο εμφανίστηκε στο σπίτι της και αρνήθηκε να φύγει. Λίγες ημέρες αργότερα, άρχισε να βλέπει έντονα όνειρα γεμάτα καθοδήγηση. Ο Κέισι εξήγησε ότι η γάτα δεν ήρθε τυχαία. Ήρθε ως ενσάρκωση μιας παλαιότερης ψυχικής συμφωνίας. Η γάτα λειτουργούσε ως αγωγός, ώστε να φτάσουν σε εκείνη τα πνευματικά μηνύματα που η διαταραγμένη της ενέργεια προηγουμένως μπλόκαρε. Το πότε εμφανίζεται μια γάτα δεν είναι τυχαίο. Ο Κέισι έλεγε πως η είσοδός του συχνά συμπίπτει με μεγάλες μεταβάσεις, αλλαγές δουλειάς, χωρισμούς, πένθη, αφυπνήσεις. Αυτές οι μεταβατικές περίοδοι ανοίγουν παράθυρα στο ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου, καθιστώντας τον πιο δεκτικό τόσο σε πνευματική καθοδήγηση, όσο και στην επιρροή που φέρνει μια γάτα. Οι περίεργες συμπεριφορές τους, όπως το να κοιτούν σε κενό σημείο, να κυνηγούν κάτι αόρατο ή να σηκώνουν τα αυτιά σε ανύπαρκτους ήχους, για τον Κέισι δεν είναι τυχαίες. Ανέφερε ότι πολλές φορές οι γάτες αντιδρούν όχι σε φυσικά ερεθίσματα, αλλά σε μορφές σκέψης ή συναισθηματικές εκπομπές του ανθρώπου τους. Κάθε σκέψη ή συναίσθημα δημιουργεί ένα ενεργειακό αποτύπωμα και η γάτα μπορεί να το δει. Έτσι, πολλές από τις αντιδράσεις της είναι στην ουσία καθρέφτης της ενεργειακής μας κατάστασης. Σε αρκετές περιπτώσεις, ο Κέισι μιλούσε για αιθερικές πύλες, σημεία όπου η μεμβράνη μεταξύ κόσμων είναι λεπτότερη. Το σπίτι μας μπορεί να έχει τέτοια σημεία και συνήθως είναι τα αγαπημένα μέρη της γάτας για ύπνο ή ξεκούραση.
Όχι επειδή είναι πιο άνετα, αλλά επειδή εκεί η ενέργεια είναι πιο ισχυρή ή πιο ασταθής και η γάτα επιτηρεί τη ροή. Αλλά ο ρόλος τους δεν τελειώνει εκεί. Ο Κέισι έλεγε πως οι γάτες συχνά έρχονται στη ζωή ανθρώπων που αρχίζουν να αφυπνίζονται ψυχικά, αλλά δεν το έχουν ακόμη συνειδητοποιήσει. Η παρουσία της γάτας λειτουργεί ως γητεία, αγκυρώνοντας την ψυχή καθώς αυτή ανοίγει προς τα ανώτερα επίπεδα αντίληψης. Πολλοί που ξεκίνησαν να βιώνουν ψυχικά ή διαισθητικά φαινόμενα ανέφεραν ότι λίγο πριν από την αρχή αυτών μια γάτα είχε εμφανιστεί και εγκατασταθεί στη ζωή τους. Ο ρόλος της γάτας ως αγγελιοφόρου συνεχίζεται και κατά τη διάρκεια του ύπνου. Ο Κέισι εξηγούσε ότι όταν μια γάτα κοιμάται κοντά μας, σταθεροποιεί το ενεργειακό μας σώμα κατά τη διάρκεια των ονείρων. Αυτό επιτρέπει καθαρότερη πρόσβαση στην πνευματική καθοδήγηση μέσα από τα όνειρα. Γι' αυτό και πολλοί ιδιοκτήτες γατών αναφέρουν πιο ζωντανά και νοηματικά όνειρα όταν η γάτα τους κοιμάται μαζί τους. Ίσως όμως η πιο εντυπωσιακή ιδέα του Κέισι ήταν η έννοια του συμβολέου ψυχής μεταξύ ανθρώπων και ζώων. Υποστήριζε ότι πριν ενσαρκωθούμε, οι ψυχές συνάπτουν συμφωνίες με άλλες ψυχές, ανθρώπινες και μη, για να βοηθήσουν η μία την άλλη στην εξέλιξη. Κάποιες από αυτές τις συμφωνίες αφορούν τις γάτες, που υπόσχονται να βρουν τον άνθρωπό τους σε συγκεκριμένες στιγμές της ζωής. Ο Κέισι εξηγούσε: οι ψυχές δημιουργούν συμφωνίες με άλλες ψυχές, ανθρώπινες και ζωικές, ώστε να λειτουργήσουν ως καταλύτες, σύντροφοι, δάσκαλοι και θεραπευτές, η μία για την άλλη σε προκαθορισμένες στιγμές. Αυτές οι προενσάρκωσης συμφωνίες δημιουργούν ένα ενεργειακό αποτύπωμα που καθιστά δυνατή την αναγνώριση όταν οι ψυχές συναντηθούν στη γη, ακόμα και αν ο συνειδητός νους δεν θυμάται τίποτα. Αυτό εξηγεί γιατί πολλοί άνθρωποι που δεν αγαπούσαν τις γάτες ξαφνικά νιώθουν ανεξήγητα να έλκονται από μία συγκεκριμένη γάτα. Νιώθουν μια ακαριαία σύνδεση, σαν να ήταν πάντα δική τους. Ο Κέισι περιέγραψε την περίπτωση ενός άντρα που απεχθανόταν τις γάτες. Ξαφνικά αισθάνθηκε έντονη έλξη για ένα αδέσποτο. Όπως αποκάλυψε αργότερα, το συμβόλαιο μεταξύ τους είχε γίνει 3 ζωές νωρίτερα, όταν η γάτα, τότε σε άλλη μορφή, τον είχε βοηθήσει να επιβιώσει μόνο στη φύση ως παιδί. Η παρούσα επανασύνδεση είχε σκοπό να αφυπνίσει τον άντρα, ενώ για τη γάτα η επανένωση παρήχε την εμπειρία εμπιστοσύνης και ασφάλειας που χρειαζόταν για τη δική της εξέλιξη. Σύμφωνα με τον Κέισι, τέτοιες σχέσεις δεν περιορίζονται σε μία ζωή. Πολλές φορές, οι ίδιες ψυχές επανενώνονται με τη μορφή ανθρώπου και ζώου για να συνεχίσουν το ταξίδι. Αυτή η βαθιά οικειότητα που πολλοί αισθάνονται όταν συναντούν τη γάτα τους για πρώτη φορά δεν είναι φαντασία. Είναι αναγνώριση σε ψυχικό επίπεδο. Οι ψυχές γνωρίζονται μεταξύ τους, έλεγε, ακόμα και αν τα μυαλά δεν θυμούνται. Σε κάποιες περιπτώσεις, ο Κέισι εξηγούσε ότι οι γάτες ενσαρκώνονται ειδικά για να βοηθήσουν τον άνθρωπο να ολοκληρώσει ανοιχτά πνευματικά ζητήματα από το παρελθόν. Φέρουν μαζί τους ενεργειακά μοτίβα που ξυπνούν μνήμες, θεραπεύουν παλιά τραύματα ή επανασυνδέουν την ψυχή με χαμένα κομμάτια της. Ακόμα πιο εντυπωσιακή είναι η ιδέα ότι ορισμένες γάτες επιλέγουν να επεξεργαστούν μέσα από το δικό τους σώμα δύσκολες ενέργειες που ο άνθρωπος τους δεν είναι έτοιμος να μεταβολήσει. Σε τέτοιες περιπτώσεις εμφανίζονται γάτες που αρρωσταίνουν με παρόμοιους τρόπους όπως οι άνθρωποι τους, όχι από αδυναμία, αλλά από επιλογή. Η αναγνώριση μεταξύ τέτοιων ψυχών είναι ακαριαία. Πολλοί περιγράφουν τη στιγμή που βλέπουν τη γάτα τους για πρώτη φορά ως κάτι που ένιωσαν με όλο τους το είναι. Δεν είναι λογική απόφαση. Είναι ανάμνηση της ψυχής. Ο Κέισι το έθετε απλά. Η υπερσυνείδηση γνωρίζει το γιατί. Ακόμα και όταν το μυαλό το αγνοεί, αν κάποια γάτα εμφανίστηκε στη ζωή σου όταν όλα έμοιαζαν σκοτεινά, ίσως τώρα καταλαβαίνεις γιατί. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και συνέχισε μαζί μας αυτό το πνευματικό ταξίδι.